σημερινή μας διαδρομή έχει προορισμό τη δρακόλμη Τύμφης. Φυσικά στο βουνό δεν πας ποτέ μόνος σου, γι' αυτό έχω έρθει με την παρέα μου. Το ταξίδι μας ξεκίνησε από την Σαλόνικα σε Λέο. Κάναμε περίπου 3,5 ώρες διαδρομή μέχρι να φτάσουμε στο μεγάλο Πάπιγκο. Λίγο πριν φτάσουμε στο χωριό μας, συναντάμε τη γέφυρα του Πάπιγκου που από κάτω περνάει ο ποταμός Βοηδομάτης. Ναι, ήρθαμε Πάπιγκο. Από εδώ είναι το μικρό Πάπιγκο, το βλέπεις? Από εκεί θα πάμε αύριο για να προχωρήσεις. Τώρα. Άμα έρθει κάποιος από την άλλη, τι γίνεται, κλαίμε. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε Πάπιγκο, πάμε στα δωμάτια μας. Η θέα είναι υπέροχη. Εδώ είναι το όρος Τύμφη. Η φιλοξενία από τα δωμάτια ήταν εξαιρετική. Λοιπόν, βλάτε μαζί μου. Πρωινό έχει πάρα γενικώς. Έχει κουζινάκι για να πάμε να φάμε. Και πιέμε τον καφέ μας. Από εδώ φαίνεται το Πάπιγκο. Όλο. Εκεί στη γωνία, εκεί είναι το καταφύγιο που θα ανέβουμε το πρωί. Για να ανέβουμε μετά πάνω στην Δρακόλμη. Αύριο πόση ώρα θα ανεβαίνουμε, ας πούμε, κανένα τετράωρο? Μάλιστα. Σίγουρα κάνα τετράωρο. Κάνα τετράωρο θα ανεβαίνουμε αύριο. Θα μας φάνε οι λύκοι αύριο. Θα πάμε δεύτερο ζευγάρι πόδι αύριο. Θα πάρουμε όλο τον κατάλογο. Δύο φορές. Σε ένα σύνθερο δωμάτιο μας το μαζί. Όχι. Έχει πίτες. Αγύριο ακελιό εδώ πέρα. Εγκαταλείψτε το Πάπιγκο. Αγωνούμε με Τάσο για αυτή την υπέροχη εκδρομή. Ελπίζουμε να την ευχαριστηθούμε. Καλή ανάβαση να έχουμε. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ήθελα να παραγγείλω γίγαντες, αλλά δεν με αφήνανε. Με βλέπεις, ποιος χαρακτήρας της Disney είμαι εγώ και ποιος είναι ο Γιούβα. Σου αρέσει η Disney? Εσένα σου έχω βρει χαρακτήρα, αλλά δεν είσαι της Disney. Σου έχω πει εκείνος με το μαλλί το... Ποιο είναι? Ειδικά το μαλλί είναι ίδιο, ρε. Εντάξει, τώρα το μαλλί είναι λεπτομέρεια. Α, κατάλαβα ποιον λες. Το ξαναπώ. Τζόνι κάτι, ρε. Τζόνι Μπράβο, το Τζόνι Μπράβο. Αυτός είναι. Ο Τζόνι Μπράβο είναι αυτός, θα ξέρεις. Είναι και κομμενάκι. Έτσι θέλω να γίνω. Ο Τζόνι Μπράβο είσαι. Ειδικά όταν πηγαίνεις έτσι φωτογραφίες αυτός. Α, ναι, καλύτερα και το φρύδι. Γιούβα της Disney. Εσύ ποιο θέλεις? Με αυτό κάτω σε κάποια θα μπορούσε να είναι. Ο Κούσγκο. Ο Κούσγκο. Ναι, αυτός μου αρέσει. Ο Κούσγκο είναι. Ναι, ναι, ναι. Ο Κρόγκ. Ο Κρόγκ είναι. Το βρήκαμε, παιδιά. Ο Κρόγκ. Κρόγκ εδώ. Και εγώ εύκολα ίσμα δίπλα του. Πόσο είναι, πόσο είναι? Δυο μαρούλια. Έλα, εντάξει, βάζω εγώ το ένα. Βάζω εγώ το ένα, ναι. Άρα από μένα. Ξύπνημα στις 6.30, ένα καλό πρωινό και ετοιμαζόμαστε για να ανέβουμε κατά τις 7 και 4 περίπου στο βουνό. Θέλαμε να ξεκινήσουμε ακριβώς μόλις ξημερώσει. Και φτάνοντας στο μικρό Πάπιγκο, καταλήγουμε στην πινακίδα που μας γράφει ότι το καταφύγιο είναι σε 3 ώρες και η δρακόλμη σε 4 ώρες. Θα ξεκινήσουμε το χρονόμετρό μας για να δούμε πόσο θα το κάνουμε εμείς. Θα πηγαίνουμε με έναν ήπιο ρυθμό, ωραίο να το απολαύσουμε. Η Ελένη εδώ θα πατήσει να δει βήματα, θερμίδες, χιλιόμετρα, σφιγμούς. Έτοιμοι? 3, 2, 1, πάμε. Πάμε. Πήγαμε. Πάμε σε μια ώρα, θα είμαστε πάνω. Ακολουθούμε το δρόμο Ομίκρον 3. Εννοείται ότι όλα τα νερά στο Πάπιγκο πίνονται. Είναι πεντακάθαρα. Παιδιά, έχει ένα μανιτάρι. Άμα το δείτε, είναι σαν να το τρως και να γίνεσαι Super Mario. Εδώ βλέπετε ένα άγριο πλάσμα της φύσης. Καταλαβαίνετε όλοι, δεν χρειάζεται να εξηγήσω παραπάνω. Πρόεδρε, τι λέει? Όλα καλά. Τάσο, τι καλτσάρα είναι αυτό που έχεις παίξει? Δεν συγκρίνεται με τη φούτερ σου.
Εντάξει, να ξέρετε, το βίντεο είναι χορηγούμενο από τη Lidl, έτσι. Team Lidl μόνο. Βρισκόμαστε στη μισή ώρα ακριβώς. Έχουμε κανένα 2 ώρα μέχρι το καταφύγιο. Είμαστε OK, χωράμε σταθερά. Περίπου, άμα κοιτάξετε προς τα πάνω, φαίνεται που πάμε. Εσύ αφήνω να αρχίσει τη τσάντα, λίγο. Δεν μπορείς να κλείσεις τη τσάντα, μου κορυδεύεις. Πάμε να φύγουμε, τελείω. Ήρθε η μεγάλη ώρα. Χειροκρότημα. Αυτό περιμέναμε όλοι, μπράβο. Άντε, επιτέλους. Σκέψου μόνο ότι έχεις 2 επιλογές. Μπορείς να γυρνάς τέτοια ώρα στο σπίτι σου, ξενύχτης, χάλια, κομμάτια για να χάνεις όλη την Κυριακή ή να πας σε εκδρομή με την παρέα σου και να απολαμβάνετε τέτοιες καταστάσεις. Μαγικό, να ξέρετε. Φτάσαμε στο κιόσκι 1 λεπτό πριν τη μία ώρα. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα. Αν έμαθα κάτι όταν κολυμπούσε υπεραποστάσει, ήταν να κάνω σωστή τροφοδοσία. Δεν άφηνα ποτέ τον εαυτό μου να εξαντληθεί. Και σίγουρα, τώρα που είμαστε ομάδα, δεν πρέπει ποτέ να αφήσει κάποιον να εξαντληθεί. Οπότε, ένα φρουτάκι, μισό φρουτάκι και νερό οπωσδήποτε. 1 με 2 λεπτά διάλειμμα και συνεχίζουμε. Σταυρούλα, άμα έκανε κολύμπι με George Yuva, τώρα θα ήσουν απάνω. Πάμε, λίγο έμεινε. Η διαδρομή είναι μαγική. Τα χλάδια τα πήρε. Μη μου το θυμίζει. Είπαμε να πάρουμε φρούτα για την ανάβαση. Αχλάδια, μήλα, μπανάνες. Και τα μπισκότα. Μήλα και αχλάδια τα άφησε στο κόρσο. Μπράβο. Ξεκινήσαμε από το κιόσκι 1 ώρα και 5 λεπτά. Τώρα είμαστε 1 ώρα και 49 λεπτά. Θεωρητικά, αν διαβάζω σωστά, είμαστε στην Κρούνα. Και είμαστε σε υψόμετρο 1750 και 5 χιλιόμετρα από το μικρό Πάπιγκο. Τα γράφει όλα εδώ, θα δείτε δηλαδή στα κιόσκια τα πάντα. Η Δρακόλμη έχει πάρει το όνομά της για τον Τρίτονα τον Αλπικό, αν διαβάζω σωστά. Είναι το δρακάκι ουσιαστικά που μπορεί να έχει στη λίμνη. Τι για πυροσκή άκουσα. Ναι, γύμωνα. Πολύ καλό. Μωρό μου, θέλεις ένα. Ευχαριστούμε, Σταυρούλα. Ήρθε η ώρα της εκδίκησης. Δες το να έχει τι κάνει. Όχι, είναι το τοπίο βλέπω. Guys, where are you from? From Greece, here. Have you ever been there? Or it's the first time? First time, yes. Have a good... Δεν έχω και ένα λεξικό να κάνω τη δουλειά μου. Μήπως να γυρίσει το κανάλι στα αγγλικό. Είναι 2 και 13. Άνετα, ρε. Σε 3,5 λεπτά θα είμαστε πάντα. Πάνω μια μακαρονάδα θέλω. Όφω! Λοιπόν, σε 2 ώρες και 20 λεπτά φτάσαμε στο καταφύγιο. Κάναμε 2 5-λεπτές στάσεις, περίπου στη 1 ώρα για τροφοδοσία. Θα κάνουμε περίπου μισή ώρα στάση να ξεκουραστούμε, να πιούμε ένα καφεδάκι και θα ξεκινήσουμε μετά για την Δρακόλυμνη. Το καταφύγιο που βρισκόμαστε βρίσκεται στα 1950 μέτρα. Ελληνικό καφεδάκι και παστελάκι για ενέργεια. Ο κόσμος εδώ έχει γράψει διάφορα πράγματα με πέτρες για να τα βλέπει από πάνω. Και αν δεν το παρατήρησες, κάπου εκεί γράφει subscribe. Σε περίπτωση που δεν έχεις κάνει εγγραφή, να βλέπεις όλα μου τα βιντεάκια. Και αφού τελειώνει ευχάριστα αυτό το μισάωρο, ξεκινάμε για Δρακόλυμνη. Αυτή είναι η παρατηδρακόλυμνη τύφης. Παράτηδα. Σε αυτό το σημείο θυμήθηκα τα λόγια ενός πολύ αγαπημένου μου ανθρώπου που μου είχε πει ότι αν μπορούσα να διαλέξω, έτσι θα ήθελα να γεράσω. Πραγματικά και εγώ έτσι θέλω να γεράσω. Ακριβώς 3 ώρες και 13 λεπτά. Πιστεύω ότι θα φτάσουμε πριν τις 3,5 ώρες. Κυρίες και κύριοι, μετά από 3 ώρες 28 λεπτά περπάτημα, φτάσαμε στη Δρακόλυμνη Τύμφης. Λοιπόν, η θερμοκρασία είναι 12,9. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω τα λόγια του Χρήστου,
Όταν θα κάνεις YouTube και θα ταξιδεύεις, θα νιώθεις τόσο ζωντανός και τόσο ευγνώμων για αυτό που κάνεις. Θα με καταλάβεις τότε, φίλε μου, σε καταλαβαίνω απόλυτα. Το ζω στο έπακρο. Εσύ που έχετε ταξιδεύσει πολύ, τι rate βάζετε στην τοποθεσία? Λοιπόν, βάζω 8,5 για τη διαδρομή και 8,2 για το view, για τη θέα. Είναι πολύ ωραία. Στον Όλυμπο νομίζω είναι λίγο καλύτερα. Ναι, είναι λίγο πιο ωραία. Είναι λίγο πιο εντυπωσιακό ο Όλυμπος. Είχε πολύ hype για το μέρος. Εσύ πόσο βάζεις τα 10? Στην τοποθεσία βάζω πολύ πιο κάτω από 8. Μπορώ να βάζω και 6. 6, αυστηρή. Ναι, πολύ hype και εν τέλει, okay, είναι μια γούρνα με νερό. Το αποτελείωσε. Δηλαδή, κουραστήκαμε τόσο πολύ για να δούμε αυτό, οκ. Όχι, εντάξει, για το... Για να δούμε. Έτσι, να είσαι γνωστό TikToker, YouTuber και influencer και προπονητής. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, ελπίζουμε να σας άρεσε. Φροντίστε να επισκεφτείτε και εσείς τους μαγικούς προορισμούς. Με σεβασμό στη φύση, με την παρέα σας. Να δημιουργήσετε όμορφες στιγμές. Θα σας κάνω να νιώθετε ζωντανούς. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα σχόλιο για ποιο προορισμό θέλετε να επισκεφτούμε. Και πατήστε το κουμπάκι εγγραφή για να μην χάσετε τα επόμενα βίντεο.